στον εαυτό μας ένα καθρέφτη μία φορά το μήνα, εξασφαλίζουμε στον εαυτό μας την έγκαιρη διάγνωση. Δεν χρειάζεται να είμαστε γιατροί. Το σώμα μας το ξέρουμε καλύτερα από τον καθένα. Ευχαριστώ πολύ. Να κάνω εγώ. Ναι. Γεια σας. Εγώ ήθελα να ρωτήσω αν οι άνθρωποι που έχουν πολλούς φύλλους στο δέρμα τους είναι πιο ευάλωτοι, έχουν περισσότερες πιθανότητες να πάθουν καρκίνο του δέρματος, και να σας ζητήσω να μας ενημερώσετε για τα βιβλία σας. Αν κατάλαβα καλά, έχετε εκδώσει κάποιο βιβλίο παιδικό? Λοιπόν, ας πάρουμε ναι. Το πρώτο που ρωτήσατε είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση που σας ενδιαφέρει άμεσα. Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ότι το μελάνωμα πιο συχνά γεννιέται σε δέρμα που δεν είχε πάνω του ελιά. 80% των μελανωμάτων αναπτύσσονται σε δέρμα που δεν προϋπήρχε ελιά εκεί. Αλλά ο άνθρωπος που έχει πολλές ελιές και μάλιστα ακανόνιστες, περίεργες ισχύ, πολλές μεγάλες σε μέγεθος, που κρύβονται σε περιοχές που δεν τις βλέπει ο ήλιος. Δηλαδή στο σώμα, στην περιοχή των μαστών, στην περιοχή των γλουτών, στην περιοχή που έχει τρίχες, κεφάλι, γεννητική περιοχή. Αυτοί δηλαδή που έχουν αυτούς που λένε άτυπους δυσπλαστικούς φύλλους, που συνήθως δεν τους έχει ένα μέλος της οικογένειας, αλλά μπορεί να τους έχει και ο παππούς, η γιαγιά ή ο πατέρας, η μάνα, και θα τους πάρουν παιδιά και γόνια. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που πρέπει να μάθουν να αυτοεξετάζονται σωστά και μάλιστα να πηγαίνουν 2 φορές το χρόνο να τους δούνε ειδικοί, οι οποίοι μπορούν να τους κάνουν και αυτό που λέμε χαρτογράφηση. Δηλαδή να καταγραφούν οι ελιές τους μέσα σε ειδικό σύστημα κομπιούτερ που επιτρέπει, αν τυχόν δείτε κάποια αλλαγή αργότερα, να συγκριθούν οι 2 εικόνες.